Οικόπεδο, ξανασπόπυργο. Μπουρδέλο έχει γίνει, κοίτα εδώ. Η παράγκα του παππού πάει ερείπιο. Η αποθήκη πάει και αυτό ερείπιο. Και η δεξαμενή του παππού να βάζει νερό. Άρα που βάζα το βαρκάκι μου. Άρα πως έγινε ρε κατάντια. Πάει όλα μπουρδέλο γίνανε. Χαϊδουράκια θα. Τι είναι αυτό. Να και τουαλέτα του παππού. Πως ήτανε, πως έγινε. Μέχρι και τα σίδερα ξυλώσαν. Πάνε, πόρτες πάνε όλα. Καλά που έχουμε και λουκέτο. Να μπούμε μέσα. Πάει και το σπουδέλο. Σπουδέλο το κάνανε. Ρίξανε και τις μάτρες. Πήρανε και τα σίδερα, τα πήραν όλα. Πάει και το οικόπεδο. Είχε βάλει γυαλιά πάνω. Έτσι τε μαλάκας. Έτσι τράβα. Πάει και το οικόπεδο. Πρακαλιές που παππούς είχε βάλει. Φύγαν όλα, διαλυθήκαν όλα. Όλα διαλυμένα. Ο άλλος που είχε φτιάξει και εξοχικό τον καστάνα. Είχε φτιάξει εξοχικό, κοιτά πως τον κάνανε. Το διαλύσανε το σπίτι. Κοίτα εδώ, τα διαλύσανε όλοι, τους πήραν και στις καρέκλες. Τα διαλύσανε όλα. Και τα καλώδια του πήραν όλα, τα πήραν. Τίποτα. Νέκρα όλα.